Τεκέ το κάναμε. Σπερά για Χαραντάν. Είμαι ο Θανάσης Αλευράς. Ο σκηνοθέτης αυτής της εκπομπής μου έδωσε το ρόλο για λίγο του Ρεμπέτη. Ξέρετε, από αυτούς που γυρίζουν ξενύχτιδες τα βράδια και ρομάντζες τραγουδάνε στα σκοτάδια. Προσωπικά πιστεύω ότι περισσότερο από Ρεμπέτης είμαι ένας ξεναγός. Τα γεγονότα που θα σας αφηγηθώ είναι όλα βέρα. Μπορεί να συνέβησαν χθες, πριν από μερικές εβδομάδες ή και πριν από πολλά χρόνια, προπολεμικά ή και μετά, άνευ σημασίας. Εμείς θα τα ανασύρουμε μέσα από μπομπίνες, βινίλια, μικρόφωνα, παλιές κονσόλες και θα ζωντανέψουμε την ιστορία τους μπροστά σας, στο πάλκο. Μπορεί να σας θυμίσουν κάτι, αλλά μπορεί να μην σας θυμίσουν και τίποτα. Οι γυναίκες που θα γνωρίσετε είναι στο σύνολό τους όλες ένοχες. Όχι με μούσμουλα, κούφια και κουμπουριές, αλλά με σκέρτσα, μαριολιές και κατσαμάκια. Σίγουρα τους έχει μείνει αβανιά. Έχουν ονόματα όπως Ρόζα, Σωτηρία, Μαρίκα, Μαρικάκη, Χαρικλάκη, Δημητρούλα, Λιλή, Σκανταλιάρα. Είναι όλες γυναίκες αρχόντισσες, μόρτισσες, βλάμισσες, τσαχπίνες, που ζούσαν και ζουν ανάμεσά μας, που περνούν απαρατήρητες και που ξαφνικά μετατρέπονται σε μάγισσες, τρελές, αλανιάρες. Είναι όμως μόκο. Επιτρέψτε μου να κάνω την κυρία. Να κάνω την κυρία. Την κυρία. Άλλοτε υπάρχει εξήγηση και άλλοτε όχι. Εγώ σας προσφέρω την παρόλα. Τις απαντήσεις, στο βαθμό που υπάρχουν, θα τις δώσετε μόνοι σας. Η μόνη αβάντα, παιδιά, είναι να σακουλεύεσαι. Έγκυουλε όλου σου. Σε καλό να μας βγει. Κι αν γυρίζουμε ξενύχτιδες στα βράδια, κι αν ρομάτζες τραγουδάμε στα σκοτάδια, κι αν τα νιάτα μας τα κάναμε ρημάδια, και με πόνο τα ποτήρια μας ρουφάμ, σερσελαφάμ, σερσελαφάμ. Κι αν η μοίρα μας ταράζει στα χαστούκια, κι αν στα μάγουλα το δάκρυ κάνει λούκια, κι αν τα τρώμε μέχρι φράγκο στα μπουζούκια, και στην ψάθα κακομοίριδες ψοφά, σερσελαφάμ, σερσελαφάμ. Για όλα φταίει μια γυναίκα.